Για πάμε. Όλοι μαζί. Ένα σουτ, το πιάνει ο Αλευράς στο δεύτερο λεπτό. Κεφαλιά, τον Αργύρη, out. Πρώτη καλή φάση. Ένα σούτ εδώ, ψιλοκρεμαστό λόγω του αέρα, αλλά εύκολα ο Αλευράς πάλι πίσω. Καλύτερα να αναβαθούμε. Λοιπόν, βάλα εδώ και το κέλι. Τι γίνεται? Α, του φεύγει το κοντρόλ. Ο Φάνης είναι έτοιμος να εκτελέσει. Άλλη μια κεφαλιά, άλλο ένα corner στο δεύτερο δοκάρι. Out. Εδώ προλαβαίνει ο Αργύρης, αλλά συνεχίζει. Και όμως, φάση. Σουτ. Δεν με δεύτερη φάση. Όχι, δυστυχώς. Πολύ καλή φάση, δεν έχω κανένα zoom. Πολύ καλή διπλή φάση. Δόνας. Εγώ με μία για το Κέλι. Προχωράμε. Ο Κέλι είναι πολύ κοντά. Τη δίνει και. Πολύ μεγάλη φάση. Παραπήγε η κάμερα δεξιά, δεν ξέρω. Πολύ μεγάλη φάση στο 27 με τον Αργύρη Αποστόλου. Πλάγια πάει μπάλα, πιο πλάγια πάει ακόμα. Και το σουτ, πολύ καλό σουτ από τον Τζέρι, αλλά το πιάνει ο Αλευράς. Λοιπόν. Εδώ. Παραλίγο αυτογκόλ από τον Αποστόλη. Και κερδίζει την μπάλα την κοιλάδα με τον Γιαννακόπουλο. Εδώ ο Κέλι. Τους περνάει εδώ πέρα. Τους άδειασε και μπροστά. Του Λαζάρου και πιο πλάγια. Του περνάει μία πάσα για το Κέλι. Εδώ πέρα ο Άλκης ένα σουτ. Δυνατό σουτ, καλό σουτ. Το πιάνει δύσκολα ο Πονηρός. Εδώ πέρα μία φάση με τον Ανάριρο. Ένα σουτ και η μπάλα κόρνερ. Άσχημα. Λοιπόν, μπροστά τώρα ο Αλεξανδρής προς τιμή για τον Ήλση. Ο Αλευράς βγαίνει. Και τι δίνεται εδώ. Το εκτελεί. Έτσι βάζει σε προσβάδισμα την κοιλάδα 1-0. Γίνεται το κόρνερ. Κεφαλιά. Πολύ λίγο έξω από τον Γιαννακόπουλο. Πάλι ο Χριστόφορος. Εδώ η μπάλα είναι και τα έτοιμα. Από την κόντρα. Χτύπησε εδώ μεταξύ ο παίκτης της κάδας, δεν ξέρω. Μαζί γίνουν προς τα αποδυτήρια. Προς το πάγκο τουλάχιστον. Για το Γιαννακόπουλο. Μια πάσα και ένα. Γίνει σούτ εδώ. Πολύ κακό σούτ. Μπάλα μπροστά για την κοιλάδα που με αντιπιθέσεις σπάει την άμυνα. Στόνα.